Τι είναι ρε μαλάκα εκεί πέρα. Καλά θα φάμε δακρυγόνα τώρα, είναι σίγουρο. Όχι, όχι, δεν πλησιάζει. Δεν είσαι τρελός ρε. Κάδος είναι, κάδος. Και προχτές καίγανε, δεν είναι. Φίλε, είμαι στο Γρηγόρη απ' έξω. Στο Γρηγόρη απ' έξω, εσύ που είσαι? Εσύ. Όχι, είσαι. Πώς θα πέρασαν αυτά εκεί πέρα, έχουν βάλει φωτιές εκεί. Από το πεζοδρόμιο. Κάτσε, εσύ που είσαι ακριβώς, πες μου, ακριβώς. Με το σκούλα είσαι. Στα Starbucks απ' έξω. Εντάξει. Πάμε στην Αγανίδη μπροστά. Ναι ρε, πάμε. Είναι κάτι φιλαράκια εκεί. Έχουμε τρελαθεί, φίλε. Ω Παναγία μου, θα τα κάψουν όλα. Από το πεζοδρόμιο πάμε. Είμαστε βίντεο. Αυτό είναι πολύ μεγάλο.